Στην ελληνική μυθολογία, ο θεός μουσικής ο Απόλλωνας έδωσε την λύρα, δώρο που του είχε κάνει ο Ερμής στον Ορφέα. Μετά τον θάνατό του, ο Δίας τοποθέτησε την λύρα του στον ουρανό, σαν αστερισμό. Ο Πτολεμαίος ήταν ο πρώτος που τον κατέγραψε και 2.000 χρόνια μετά, ο αστερισμός της λύρας είναι ένας από τους 88 επίσημους αστερισμούς που θέσπισε η Διεθνής Αστρονομική Ένωση. Και η αρχαία ελληνική λύρα αναβιώνεται σε κάποιο υπόγειο εργαστήριο της Αθήνας. Είμαι ο Γιώργος Νίκας, είμαι οργανοποιός. Τα τελευταία χρόνια ασχολούμαι με την κατασκευή αρχαίων ελληνικών οργάνων και κυρίως με την κατασκευή της αρχαίας λύρας της επτάχορδης. Ξεκινήσαμε σαν οργανοποιό το 2011 προσπαθώντας να ανακατασκευάσουμε τη λύρα, πώς θα μπορούσε να είναι αυτό το όργανο, γιατί δεν υπάρχουν πολλές πληροφορίες από γραπτές πηγές. Τα περισσότερα που μπορούμε να αντλήσουμε σαν πληροφορία είναι από παραστάσεις πάνω σε αγκία. Και επίσης από κάποια μουσικολογικά κείμενα της εποχής που μας εξηγούν τη μουσική θεωρία, καθώς ήταν το εκπαιδευτικό όργανο των νέων της εποχής. Δηλαδή μαθαίναν όλοι υποχρεωτικά στο σχολείο λύρα. Η λύρα αποτελεί το σύμβολο της μουσικής, της δυτικής μουσικής θα λέγαμε. Η πρώτη καταγραφή δεν μπορούμε να ξέρουμε, μαρτυρία μάλλον, το πότε μπορεί να εμφανίστηκε το όργανο στον ελλαδικό χώρο. Υπάρχουν αναφορές στα ομηρικά κείμενα, δηλαδή και ότι ο Αχιλλέας έπαιζε λύρα, οπότε έχουμε αυτά την πηγή ότι το όργανο υπάρχει, αλλά δεν ξέρουμε με ποια μορφή. Δηλαδή υπάρχουν αρχαϊκές λύρες, μετά είναι οι ομηρικές που λέγεται η ομηρική φόρμικα. Για τον τρόπο που παίζεται η λύρα έχουμε πολλές μαρτυρίες από αγκία, από παραστάσεις πάνω σε αγκία. Η ύπαρξη του ταλαμώνα, που είναι ένα ουσιαστικά λουρί ή δερμάτινο ή φασμάτινο που έδαινε στο αριστερό χέρι του παίχτη για να μπορέσει να έχει ελεύθερα και τα δύο χέρια να παίζει τη λύρα. Τα αγκία μας δώσανε πιστές οδηγίες. Ο λόγος είναι κιόλας ότι παίζανε όλοι στον αρχαίο κόσμο λύρα. Επομένως κάποιος που ήξερε και να ζωγραφίζει και το αποτύπωνε σε ένα αγκείο έβαζε ακριβώς το όργανο όπως είναι στην πραγματικότητα. Δηλαδή θα δούμε πάντα 7 χορδές. Ποτέ δεν θα δούμε 8 ή 6 ή κάτι που είναι άσχετο.
πρώτη περιγραφή είναι πάλι σε ομηρικό κείμενο, όπου ουσιαστικά περιγράφει την δημιουργία της λύρας, πώς ο Ερμής κατασκεύασε ένα όργανο και το έκανε δώρο στο θεό της μουσικής, τον Απόλλωνα, για να τον ηρεμήσει. Εκεί λοιπόν έχουμε τα πρώτα στοιχεία για την κατασκευή, όχι για τον τρόπο κατασκευής, αλλά για τα υλικά που κατασκευάστηκε, και ίσως κάποια όργανα να έχουν φτιαχτεί από πραγματικό καβούκι. Δεν μπορούμε να ξέρουμε λοιπόν αν είναι πραγματικό ή αν είναι συμβολικά τα υλικά που χρησιμοποίησε ο Ερμής ώστε να κατασκευάσει το πρώτο όργανο. Είναι όλα μια αλυσίδα πάνω στην κατασκευή, ότι πώς μπορούμε να έχουμε καλό ήχο εάν δεν έχουμε ένα καλό σκάφος, ας το πούμε, στην αρχή. Έχοντας λοιπόν αυτό υπόψη, προσπάθησα και εγώ να φτιάξω ένα αντίγραφο από το καβούκι της χελώνας. Νομίζω ότι έτσι κι αλλιώς στην αρχαιότητα θα φτιάχνανε και ξύλινα καβούκια. Κατασκευάζανε πριν 2-3 χιλιάδες χρόνια πριν το όργανο χωρίς ηλεκτρικά εργαλεία. Δεν θα μπορέσουμε εμείς να το κατασκευάσουμε τώρα στη σημερινή εποχή. Για κάποιο λόγο λειτουργούν πολύ τα ξύλα που ίσως χρησιμοποιούσαν και εκείνη την εποχή, δηλαδή τα ξύλα που υπάρχουν στον τόπο και όχι τα εισαγωγής. Χρησιμοποιώ γενικώς παλαιωμένα ξύλα, δηλαδή πρώτα πρέπει να είναι πολύ ξερά, οπότε πάντα τεστάρουμε την υγρασία που έχει μέσα ένα ξύλο. Μετά κοιτάω την ακουστική που έχει να κάνει με την πυκνότητα του ξύλου. Δεν έχει ηχείο η λύρα, ουσιαστικά το δέρμα της κατσίκας έχει εκατομμύρια ηχεία που είναι οι πόροι του δέρματος. Η αρχαία λύρα δεν είναι το μοναδικό όργανο της αρχαίας εποχής προφανώς. Είναι όμως το όργανο που θεωρούν ότι βοηθάει στη δημιουργία ενός ηρωικού ήθους ουσιαστικά, και αυτό έχει υιοθετήσει ο ελληνικός κόσμος. Στον κόσμο της Ανατολής υπάρχουν τα έγχορδα όργανα τύπου λαούτου που είναι σε περίοπτη θέση, οπότε αυτό έχει ενδιαφέρον να το δούμε και από πολιτισμική, ας πούμε, προσέγγιση των πολιτισμών της αρχαιότητας, πώς εφαρμόζεται ακόμα και στη μουσική τους. Ας πούμε στην Ελλάδα έχουμε ένα έγχορδο όργανο, την πανδούρα, το οποίο όμως θεωρούταν όργανο του περιθωρίου και πεζόταν μόνο σε ταβερνία, για παράδειγμα. Θεωρούσαν ότι διαφθείρει τους νέους ο ήχος της. Εντός εισαγωγικών, η σύγκρουση των πολιτισμών της Ανατολής και της Δύσης είναι η λύρα και τα έγχορδα, και όλο αυτό έχει ένα ενδιαφέρον να το δει κανείς. Δεν είναι πρόγονος κάποιου οργάνου από τα σημερινά, από τα βυζαντινά και μετέπειτα χρόνια. Ο λόγος είναι μάλλον θρησκευτικός, όπου το βία διακόπηκε η ύπαρξη της λύρας, όπως και του αρχαίου πολιτισμού και η σύνδεσή του με τον παγανισμό. Επομένως έπρεπε να αντικαταστήσουν το όργανο παύλα σύμβολο της αρχαίας εποχής. Δώσανε λοιπόν το όνομα λύρα σε τοξωτά όργανα, τα οποία και αυτά έχουν προέλευση από την Ανατολή, είναι στην κουλτούρα των ανατολικών λαών, και ουσιαστικά είναι ο τρόπος να σβήσουν την ιστορία της λύρας και παύλα του παγανισμού κατ' επέκταση και των ειδωλολατρών. Το ενδιαφέρον είναι ότι μετά από 1600 περίπου χρόνια, στη σημερινή, ας πούμε, εποχή, έχουμε καταφέρει να ξανακάνουμε το όργανο να ακουστεί. Τα τελευταία χρόνια παρατηρούμε ένα παγκόσμιο ενδιαφέρον για την αναβίωση του οργάνου. Ίσως ο σημαντικότερος παράγοντας, ας πούμε, που συνέβαλε σε αυτό είναι ο Νίκος Ξανθούλης, ο οποίος μελέτησε πάρα πολλά αγγεία, παρατήρησε τη θέση του αριστερού χεριού του παίχτη, όπως και την κίνηση του δεξιού χεριού σε κάποιες παραστάσεις που φαίνεται, που κρατάει το πλήκτρο ο λυριστής,
και γνωρίζοντας μουσική και μουσική θεωρία κατάφερε να συνδυάσει και να καταλάβει ότι η λύρα μπορεί να παίξει και συγχορδίες, μπορεί να παίξει και αρμονικές και γενικώς να έχει ένα εύρος περίπου 3 οκτάβων που νομίζω είναι υπεραρκετό για να παίξει πάρα πολλά πράγματα. Τα παλιότερα χρόνια ο κόσμος που ήθελε να αποκτήσει μια αρχαία λύρα ήταν κυρίως κόσμος που δεν ήξερε μουσική, ήθελε να το προσεγγίσει ίσως φιλοσοφικά, ίσως από ενδιαφέρον αρχαιολογικό, κατά αυτόν τον τρόπο, αλλά τα τελευταία χρόνια βλέπουμε ότι όλο και περισσότεροι μουσικοί ενδιαφέρονται για την αρχαία ελληνική λύρα. Έχουν πλέον μπει και σε μουσικά σχολεία πιλωτικά, υπάρχουν ομάδες που ασχολούνται με την αρχαία λύρα και αυτό είναι έτσι ένα πολύ αισιόδοξο δείγμα. Και γενικώς έχουν δημιουργηθεί σχολές στην Ελλάδα κιόλας πρώτη φορά και Ακαδημία Λύρας που έχει συμμετοχές από όλο τον κόσμο, έχει από την Ιαπωνία, έχει από την Ινδία, από τις Ηνωμένες Πολιτείες, από Γερμανία, πραγματικά από όλο τον πλανήτη. Αυτό από μόνο του δημιουργεί μια εξέλιξη για το ίδιο το όργανο, καθώς πλέον αρχίζει και εντάσσεται σε όλο και πιο σύγχρονα, θα λέγαμε, μουσικά σχήματα. Για παράδειγμα, εγώ έχω βάλει αρχαία λύρα σε ραπ τραγούδια, οπότε θέλουμε να το προσεγγίσουμε στην πραγματικότητα σαν όργανο σύγχρονο. Με τα σημερινά δεδομένα δεν μπορούμε να ξέρουμε ούτε απόλυτα πώς ακουγόταν το όργανο στην αρχαιότητα, ούτε το ρεπερτόριο, παρότι έχουμε κάποια δείγματα παρτιτούρας της εποχής. Νομίζω και πραγματική αναβίωση είναι αυτή, να πάρεις ένα όργανο και να το εντάξεις κάνοντας σύγχρονη μουσική. Thank you.